Περνάμε κάτι βράδια καταπληκτικά. Τι ώρα πηγαίνετε, ρε Σίμω. Άσε, δεν θα έρθει ποτέ σήμερα. Γιατί, πάμε Θεσσαλονίκη, δεν θα έρθω. Ούτε θα ανέβει ποτέ, γελούσαμε με τον Βασίλη. Με τον Βασίλη. Δεν θα πα ποτέ. Το δικό μου, τον Πολύ Βασίλη. Γιατί, πού τον είδε τον Βασίλη. Πήγε στην Ατάσα. Όχι, εκεί που δεν παφάω. Άλλη θα μπουζουκέσουν. Τώρα πρέπει κάτω το μακιγιά, τρελάθηκε μόνο εδώ δεν ήταν. Όχι, γιατί άνοιξε η Ατάσα επάνω και λέω, μήπω πήγε ήδη. Όχι, πουθενά δεν θα πα. Έχει ξεχάσει του φίλου όλου. Δεν τρέπεσαι. Με αυτό που ζει. Δεν τρέπομαι καθόλου. Εσύ δεν είσαι πρέπει να τα ζούμε τα πράγματα ολόκληρα και να τα γεμόμαστε και να παίρνουμε να τη χαρά. Να πας να δεις την Ατάσα, να έρθεις να πιούμε τσιπουράκι και άστα αυτά. Εμένα μην μου τα λες αυτά. Πού είσαι? Γιατί μπες στα αεροπλάνα να φύγουμε το άλλο Παρασκευό Σαββατοκύριακο, να ανέβουμε Θεσσαλονίκη που θέλω τι πάρα πολύ. Τι καψούρα είναι αυτή δηλαδή να πούμε που δεν σε αφήνει να φύγει. Ζηλεύεις? Μήπως δεν ζεις την ίδια? Όχι, απλά μ' αρέσει ο Ματέο. Ζηλεύεις, ό,τι κάνει. Όχι, ζηλεύεις ρε εμένα ρε, ζηλεύεις την κατάσταση εννοώ. Γιατί βλέπω μου το λες πολύ παθιασμένα. Καθόλου τι χιούμορ κάνουμε. Εσύ αν ερωτεύεσαι δηλαδή δεν εξαφανίζεις από τους φίλους σου. Πάνε αυτά. Τα λάθη. Από πότε? Από σήμερα. Και έρωτας θα κρατήσεις την ισορροπία τα πάντα. Ναι, πες πώς. Για μίλησέ μας για τις ισορροπίες σου. Δεν ξέρω τώρα κι εγώ, βλακίσου λέω. Εντάξει, τι χαρά και περνάς.